ζητάς εσύ? Παρακαλώ, παλιοβρωμοκλεφτρώνη. Δεν είμαι κλέφτρα. Απλά το δανείστηκα το ηλίθιο νόμισμά σου. Θα σου το επέστρεφα μόλις κέρδιζα τον αγώνα. Δεν είναι νόμισμα, είναι μετάλλιο. Νόμισμα, μετάλλιο, ό,τι κι αν είναι. Γύρνα πίσω στο γαζοπαιχνίδι σου και κέρδισε ένα άλλο. Δεν γίνεται. Δεν το κέρδισα στο παιχνίδι μου, το κέρδισα στο Heroes Duty. Heroes Duty. Όχι Heroes, Heroes. Θα πρέπει να προσέχεις τι μαζά σε ένα παιχνίδι που λέγεται Heroes Duty. Γιατί κέρδισες το μετάλλιο για διπλόπιτα? Ελπίζω να έπλυνες τα γέρια σου αφού έπιασες το μετάλλιο. Άκου, ένα ακόμα. Γιατί στο γύρο δεν μπαίνει καλαμάκι? Πες γιατί. Γιατί? Δεν είναι αναψυκτικό, ντε! Πώς τολμάς να κοροϊδεύεις το Heroes Duty, παλιοαλιτάκι? Το κέρδισα αυτό το μετάλλιο και θα μου το επιστρέψεις αυτή τη στιγμή, δεσποινής μου! Αν δεν έχεις ένα αγωνιστικό καρτ κρυμμένο πάνω σου, δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Τι ζωντόβολο. Σαΐνη! Αυτός πάει και δόντια! Δεν πρόκειται να... Το ευχαριστήθηκες το ξεσπασματάκι σου, μπέμπι? Άσε με ήσυχο. Άκου, θες το μετάλλιο, σωστά? Και εγώ να τρέξω. Άκου λοιπόν τι σκέφτηκα. Θα με βοηθήσεις να βρω καινούριο καρτ. Ένα αληθινό καρτ, Ραλφ. Και εγώ θα κερδίσω τον αγώνα και θα σου φέρω το μετάλλιο. Θέλεις δηλαδή να σε βοηθήσω? Απλά πρέπει να διαλύσεις κάτι για χάρη μου. Έλα τώρα, τι λες, φίλε? Δεν είμαστε φίλοι. Έλα τώρα, φιλαράκι, μπαγασάκι. Έλα, ψηλέ. Ας δώσουμε τα χέρια. Έλα τώρα, φίλο. Έλα, μεγάλε δικέ μου. Κουράστηκε το χέρι μου. Είμαστε σύμφωνοι ή όχι? Άντε να δούμε.